Τιμή. Τιμούλα. Ναι, αλλά τιμή δεν λέτε. Τιμή παρακαλώ. Πάλι δεν γράφετε τιμούλα. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο Just Another Mike. Προφανώς εγώ είμαι ο Mike. Και όπως βλέπετε και στον τίτλο του βίντεο, η λέξη είναι πολύ γνώριμη. Είναι το απόλυτο spam, η ατάκα που αγαπήσαμε, η φράση που έγινε λατρεία. Τιμούλα. Τιμούλα. Ο φόβος και τρόμος όλων των social media manager και των διαχειριστών της κάθε σελίδας στο Facebook. Καταρχήν, είναι καταρχάς και καταρχάς, σε περίπτωση που δεν το ξέρεις, οι εισαγωγείς και αντιπρόσωποι δεν ορίζουν τις τιμές που αγοράζεις από το κατάστημα. Έχουν μια προτινόμενη λιανική, το δίνουν στο μαγαζί και από εκεί και πέρα το κάθε μαγαζί βάζει ό,τι τιμή θέλει. Και να δεχτώ ότι άντε δεν ξέρεις πώς δουλεύουν ούτε οι επιχειρήσεις, ούτε η αγορά και μάλλον δεν ξέρεις πώς δουλεύει και η κοινωνία. Αλλά να δεχτώ επίσης ότι κάποιο post από κάποιο εμπόριο αντιπρόσωπο δεν έχει όλες τις πληροφορίες που θα ήθελες εσύ που ενδιαφέρεις να αγοράσεις και ρώτας από κάτω τι μούλα. Αλλά όλες οι πληροφορίες που ψάχνεις υπάρχουν σε ένα μαγικό μέρος που δεν γνωρίζουν πολύ. Το ίντερνετ. Και στο ίντερνετ, από τη στιγμή που έχεις ένα smartphone και είσαι στο Facebook, σημαίνει έχεις ίντερνετ. Και για να έχεις ίντερνετ σημαίνει μπορείς να πεις στο Google και να γράψεις το προϊόν που σε ενδιαφέρει. Και τσουφ, μαγικό, θα σου εμφανίσει άπειρα αποτελέσματα και μπορείς να μπεις εκεί. Επειδή το ίντερνετ, κυρία Νίτσα, δεν είναι μόνο το Facebook για να αποστάρεις χρόνια πολλά στον κουνιάδο σου και κάθε Παρασκευή καλή Παρασκευούλα με τζιφάκια, ντούζα και τριαντάφυλλα και παναγίτσες. Έχει και άλλα πράγματα. Όσο χρόνο και να είσαι. Έπρεπε να ξέρεις. Και έχεις και αυτό το δόλιο, τον ήρωα, τον καημένο τον άνθρωπο που διαχειρίζεται τα social media αυτής της εταιρείας και πρέπει να πατάει στον κάθε βλάκα και στην κάθε καρακάξα το ίδιο πράγμα ξανά και ξανά και ξανά. Η προτινόμενη λιανική τιμή του προϊόντος είναι τόσο και μπορείτε να την αναζητήσετε στα καταστήματα και στο διαδίκτυο. Ευχαριστούμε πολύ για την προτίμηση στα προϊόντα μας. Αντί να τους γράψει, άνοιξε το ρημάδι το link να δεις τι γράφει. Επίσης, αν σου φαίνεται ακριβό και δεν ξέρεις πόσο κάνει, μάλλον δεν έχεις και τα χρήματα να το αγοράσεις. Δηλαδή, τι σοκάρεις όταν σου λένε 1000 ευρώ η μηχανή εσπρέσο υπεραυτόματη. Όποιος ξέρει, καταλαβαίνει. Τι περίμενες ότι είναι, 40 ευρώ, μηχανή μπρίκ είναι για τον ελληνικό. Τράβα στο επόμενο post και ρώτα τι μου έλασε κάτι πιο φθηνό. Άντε, έλα, έλα, έλα. Εστιάζω λίγο στις ηλεκτρικές συσκευές γιατί εκεί συνήθως γίνεται το πάρτι που δεν γράφουν πολύ τιμές και είναι αντιπρόσωποι κλπ. Αλλά δεν συμβαίνει μόνο εκεί, συμβαίνει και στις υπηρεσίες και στα ρούχα. Δηλαδή, όταν πηγαίνεις για ψώνια, τι κάνεις, δεν μπαίνεις στο μαγαζί, καθίσεις έξω στην εξώπορτα και αρχίζεις τα. Να ρωτήσω, το κασκόλ το κόκκινο εκεί πέρα πόσο έχει, τη μούλα, τη μούλα. Το φόρεμα το μαύρο εκεί πόσο, πόσο θα μου πείτε, τη μούλα, τιμή παρακαλώ. Όχι, μπαίνεις μέσα, κοιτάς το προϊόν που σε ενδιαφέρει, κοιτάς το καρτελάκι, λέει πάνω ακριβώς την τιμή του. Σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει, ούτε φωνάζεις την πολίτρια Χριστέ μου, 60 ευρώ το κασκόλ, ούτε σκουντάς στους υπόλοιπους που βρίσκονται στο μαγαζί. Κοιτάς, το βλέπεις, δεν σ' αρέσει, φεύγεις. Κάνε το ίδιο και στο Facebook. Και το αγαπημένο μου σχόλιο σχετικό με τη μούλα που έχω δει σε post, δηλαδή εντάξει, εκεί παρέδωσα τα πάντα. Ρωτάει ο άλλος, και περιμένεις να ψάξουμε να βρούμε πόσο κάνει όταν δεν βάζεις πουθενά τιμή. Θα μας τρελάνεις, εγκυκλοπαιδική ενημέρωση μας κάνεις. Και τι να το απαντήσει ο άλλος, να τον κάνει ban. Δεν είναι τόσο καλό στα social media, να τον βρήσει επίσης δεν είναι καλό. Νομίζω δεν του είχε απαντήσει τίποτα, αλλά δεν θυμάμαι. Γενικά όμως ρε φίλε δεν τους νοιάζει τίποτα, δηλαδή δεν τους απασχολεί τίποτα εκτός πραγματικότητας. Έχει σημασία που υπάρχει τιμή πάνω στις φωτογραφίες στο post, όχι. Έχει σημασία που έχει απαντηθεί από κάτω 75 φορές από την εταιρεία, από άλλους, από τη γιαγιά μου. Όχι. Είναι άσχετη φωτογραφία με πώληση προϊόντος, είναι μια live stream φωτογραφία και απλά έχει ένα προϊόν μέσα. Ναι. Πραγματικά όμως έτσι δεν τους αντέχω καθόλου. Είναι το δεύτερο χειρότερο πράγμα που υπάρχει στο Facebook και στα social media. Το πρώτο θα έρθει σε επόμενο βίντεο, αλλά αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, share, subscribe, αφήστε comment, follow, Instagram, Facebook, retweet, δεν ξέρω, high five με τον κολλητό σας, φιλήστε την κοπέλα στο αγόρι σας. Αν δεν έχετε κοπέλα αγόρι, παραγγείλτε πίτσα, δείτε Netflix, πάτε από εγώ, το μπορεί να είναι και λίγο καλύτερα έτσι και θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας και να είμαστε!